Καλησπέρα σας. Θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε για την διάθεσή σας να βοηθήσετε το ευρωπαϊκό έργο This Is It, δίνοντάς μας αυτή την συνέντευξη, όπου ερευνούμε διάφορους φορείς και τους ρωτάμε σχετικά με τη διαθεσιμότητά τους και την δράση τους σχετικά με τους εθελοντές και πώς διαχειρίζονται το δίκτυό τους. Εκ μέρους της κοινοπραξίας του έργου This Is It και της εταιρείας Μίλητο Συμβουλευτική ΑΕ, που είναι και ο συντονιστής εταίρος του έργου, θα θέλαμε λοιπόν να σας ευχαριστήσουμε και ξεκινώντας θα ήθελα να σας ζητήσω να μας συστηθείτε εσείς ο ίδιος και να μας συστήσετε και το φορέα σας. Ωραία, και εγώ ευχαριστώ για την κουβέντα που θα κάνουμε. Είμαι ο Αντώνης Αντωνίου, λέγω στην Άρσης, που είναι μια μη κυβερνητική οργάνωση υποστήριξης νέων ανθρώπων. Είμαι ψυχολόγος και εργάζομαι στην Άρσης ως σύμβουλος νέων και συντονιστής δράσεων υποστήριξης. Επίσης έχω τον συντονισμό του εθελοντικού τομέα της οργάνωσης και την εποπτεία των ασκουμένων φοιτητών εδώ στην Άρσης. Εξαιρετικά. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, με βάση και την εμπειρία σας στο φορέα τον οποίο εκπροσωπείτε την Άρσης, ποια είναι η άποψή σας, ποια είναι η γνώμη σας σχετικά με τον εθελοντισμό, γενικότερα και ειδικότερα και στον φορέα σας? Η άποψή μου για τον εθελοντισμό είναι ότι είναι μια πολύ καλή ευκαιρία για πολίτες που έχουν τη διάθεση, την όρεξη και τον χρόνο να προσφέρουν, να το κάνουν αυτό. Αυτό είναι μια πολύ γενική άποψη. Από εκεί και πέρα θεωρώ ότι ο εθελοντισμός, ειδικά στην Ελλάδα, έχει περάσει από διάφορες φάσεις και εποχές και περιόδους μιας παρεξήγησης, μιας παρερμηνίας του τι σημαίνει εθελοντισμός. Μπορώ να μιλήσω για το τι δεν σημαίνει εθελοντισμός και για μένα προσωπικά, αλλά και για την Άρση που εκπροσωπώ. Δεν είναι εθελοντισμός, δουλεύω απλά και δεν πληρώνομαι, ούτε προσφέρω χωρίς να παίρνω κάτι πίσω. Ο εθελοντισμός είναι για μένα και για μας μια μορφή συνεργασίας, που ως κάθε συνεργασία έχει και αυτό μια αμοιβαιότητα. Οπότε για την Άρση, εθελοντισμός σημαίνει ενεργοί πολίτες που έρχονται να δώσουν χρόνο στο έργο της Άρσης, με ένα πολύ διακριτό ρόλο σε σχέση με αυτόν ενός επαγγελματία και να πάρουν πράγματα από την οργάνωση, όπως εκπαίδευση, εποπτεία, ένα αίσθημα ανήκειν σε μια κοινότητα, ευκαιρίες έκφρασης κλπ. Χαίρομαι που το αναφέρετε και επειδή από μόνο σας έτσι εντοπίσατε το γεγονός ότι, και από ό,τι καταλαβαίνω, ότι οι εθελοντές που κυρίως ανήκουν στο δίκτυο το δικό σας λαμβάνουν και κάποιες μορφές εκπαίδευση, να υποθέσω, ώστε να μπορούν να ενταχθούν πιο εύκολα στο δίκτυό σας και να προσφέρουν τις υπηρεσίες τους στις ομάδες στόχου της Άρσης. Συμβαίνει κάτι τέτοιο όντως? Ακριβώς. Έχουμε εδώ ένα μοντέλο αρκετά ολοκληρωμένο, το οποίο περιλαμβάνει την προσέλκυση, την υποδοχή, την καταγραφή, την εκπαίδευση, την εποπτεία. Το συντονισμό, φαντάζομαι. Το συντονισμό, φαντάζομαι. Συντονισμό, φυσικά, σχεδιασμό, προγραμματισμό μέσα από διαδικασίες συναντήσεων, συζητήσεων, σχεδιασμού κλπ. Οπότε υπάρχει ένα μοντέλο που αφορά σε όλη την πορεία ενός εθελοντή. Εδώ από την ώρα που προσκαλούμε κάποιον ή που έρχεται κάποιος σε εμάς για εθελοντισμό, μέχρι και την φάση και τη στιγμή που κλείνουμε μια συνεργασία, θεωρούμε ότι από την πρώτη στιγμή μέχρι και την τελευταία, μέχρι και το κλείσιμο, είναι σημαντικό να υπάρχουν βήματα, να υπάρχει ένα πρωτόκολλο, πάντα επίκεντρο τον άνθρωπο, βέβαια τις ανάγκες του, αλλά να υπάρχει ένας οργανωμένος τρόπος για να κρατάμε λίγο αυτό που λέγαμε και πριν, μια συστηματική δουλειά με τους εθελοντές, έτσι ώστε να υπάρχει πάντα η αίσθηση και η πραγματικότητα μιας αμοιβαιότητας και ενός παρεδόση. Είναι πολύ σημαντικό αυτό από μόνο του. Βάζοντας έτσι λίγο στη συζήτησή μας και τις δεξιότητες τις οποίες το συγκεκριμένο έργο στο οποίο έτσι καλούμαστε αυτή τη στιγμή να συζητήσουμε, το This Is It, πραγματεύεται κυρίως, δηλαδή τις δεξιότητες της πληροφορικής, και από ό,τι καταλαβαίνω, επειδή απευθύνεστε και σε νέους ανθρώπους, είναι έτσι η ομάδα στόχος που η Άρσης καλείται έτσι να προσεγγίσει. Πιστεύετε ότι αν υπήρχε κάποιο δίκτυο εθελοντών που μπορούσε να προσεγγίσει νέους οι οποίοι υστερούν σε κάποιες δεξιότητες πληροφορικής, θα υπήρχε ένα αντίκρισμα ώστε να μπορέσει κάτι τέτοιο να επεκταθεί σαν γνώση, σαν πληροφορία?
Σαφέστατα. Το είχαμε κουβεντιάσει λίγο στη συνάντηση που κάναμε εκεί στο δικό σας τον χώρο. Ο χώρος της πληροφορικής και των νέων τεχνολογιών είναι ένας χώρος που όλο και περισσότερο ανοίγεται σε περιοχές δουλειάς που δεν θα μπορούσε κανένας να διανοηθεί πριν από κάποια χρόνια ότι θα έμπαιναν νέες τεχνολογίες. Τώρα μπαίνουν και είναι έτσι πολύ ισχυρή η παρουσία τους και η χρήση τους. Οι εθελοντές μας προσαρμόζονται σε αυτό. Η αλήθεια είναι ότι η δουλειά σας δεν εστιάζει στην πληροφορική, αλλά τα αιτήματα έρχονται και ξανάρχονται. Ειδικά στον Ξενώνα, στην αιστεία προσφύγων της Άσης που φιλοξενεί οικογένειες προσφύγων, η χρήση υπολογιστή είναι έτσι αρκετά σημαντική. Το είδα και σε κάποιους ανθρώπους που έρχονται εδώ στο κέντρο υποστήριξης νέων για να επικοινωνήσουν με ανθρώπους που είναι μακριά, για να καταγράψουν κάποια πράγματα, για να υιοθετήσουν κάποια πράγματα κλπ. Οπότε θεωρώ ότι είναι μια σημαντική δεξιότητα και εντάσσεται όλο και περισσότερο στην δουλειά μας. Παραδείγματα είναι το Skype, παραδείγματα είναι το να γράψουν ένα βιογραφικό για να μπορέσουν να υποστηρίξουν καλύτερα την άση της εργασίας μου μεθαύριο. Τέτοιου είδους από πολύ πρακτικά μέχρι και παιδιά που έρχονται εδώ για να μάθουν τον υπολογιστή, για να περάσουν λίγο καλά, να περάσουν την ώρα τους κλπ. Νομίζω ότι το κυριότερο θέμα πάντως στους ανθρώπους με τους οποίους εμείς δουλεύουμε τουλάχιστον δεν είναι μια ελλειπής επαφή με τις νέες τεχνολογίες, με την πληροφορική, όσο μια επαφή που δεν είναι τόσο λειτουργικά ενταγμένη στη ζωή τους. Δηλαδή τα παιδιά ξέρουν να μπουν στο Facebook και να χαζολογήσουν με τις ώρες, αρκετοί ενήλικες κάνουν μια, χωρίς να το κρίνουμε, μια έτσι πολύ αναντίστοιχη χρήση του υπολογιστή με την φάση ζωής που διανύουν. Οπότε αυτό που έχουμε να κάνουμε δεν είναι τόσο να εκπαιδεύσουμε τους ανθρώπους στη χρήση του υπολογιστή, όσο στην πιο λειτουργική χρήση του υπολογιστή. Καταλαβαίνω. Δηλαδή ο χρόνος που περνάω μπροστά σε μια οθόνη και με ένα πληκτρολόγιο μπροστά μου να μην είναι απλά ένας χρόνος που ξεκουράζομαι ή που χαζολογάω, να το πω έτσι, αλλά ένας χρόνος που είναι επικοδομητικό. Ακριβώς, βοηθάει και δίνει και μια όθηση και θρέφει λίγο και κάποιους στόχους που βάζω στη ζωή μου και εγώ το καθεξής. Γιατί εύκολα μπορεί κανείς να κάτσει στον υπολογιστή και να χαθεί σε ένα σερφάρισμα στο ίντερνετ. Σίγουρα. Δυσκολότερο είναι να ξαναλέω, να πάρει απόφαση να μάθει λίγο να γράφει ένα κείμενο, να γράψει λίγο για τον εαυτό του κάποια πράγματα, να φροντίσει ένα βιογραφικό, να φροντίσει λίγο με ποιους ανθρώπους επικοινωνεί και πώς και ούτω καθεξής. Πρακτικές πληροφορίες. Εδώ πιστεύω λοιπόν όμως ότι, όπως είπατε και εσείς προηγουμένως, ότι πέρα από τις δεξιότητες αυτές καθεαυτές ή τις γνώσεις από μόνες τους, είναι πολύ σημαντικό και η καθοδήγηση που μπορεί να έχουν από έναν εθελοντή. Από κάποιον ο οποίος μπορεί μεν απλά να τους δείξει τις πρακτικές πληροφορίες, αλλά μπορεί να τους καθοδηγήσει και να τους δώσει το μήνυμα ότι πέρα από τις δεξιότητες που μπορούμε να αναπτύξουμε, υπάρχει και κάτι άλλο πέρα από αυτό. Οπότε θεωρώ ότι και η εκπαίδευση που μπορεί να λάβει ένας εθελοντής, παύλα trainer, εκπαιδευτής, είναι πολύ σημαντική για να μπορεί να περάσει και το σωστό μήνυμα, ώστε να δημιουργήσουμε ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται με το σωστό τρόπο και με τις σωστές δεξιότητες. Άρα είναι σημαντικό και αυτό που λέγαμε στην αρχή, τι εκπαίδευση θα λάβει και ένας εκπαιδευτής παύλα εθελοντής, για να το προσφέρει μετά και στους υπόλοιπους. Ακριβώς, και αυτή η εκπαίδευση αφορά σε τουλάχιστον δύο κομμάτια. Το ένα είναι το τεχνικό, δηλαδή ένας άνθρωπος που θα κάτσει με ένα νέο σε έναν υπολογιστή μπροστά να ξέρει 5 βασικά πράγματα, και το άλλο, το εξίσου αν όχι περισσότερο σημαντικό, είναι ένα αξιακό κομμάτι. Τι περνάς, τι μήνυμα περνάς, πώς σχετίζεσαι με έναν άνθρωπο που θα κάτσει στον υπολογιστή, πώς ο υπολογιστής μπορεί να λειτουργήσει και ως εργαλείο να φτιάξω με τον άλλο μια συνεργασία. Ακριβώς. Και στην άρση όλες μας οι εκπαιδευτικές δραστηριότητες, με την ευρύτερη, με την πιο στενή έννοια, με την πιο παραδοσιακή έννοια, έχουν πάντα από πίσω ή συνοδευτικά μια ιδέα και μια εφαρμογή υποστήριξης, προσωπικής ανάπτυξης και γενικότερα έτσι μιας ανάπτυξης κοινωνικών δεξιοτήτων. Είναι ένας συνδυασμός. Και εκεί, τουλάχιστον και εμείς από τη δική μας τη μεριά ως κοινοπραξία του έργου This Is It, εκεί θέλαμε να στοχεύσουμε δημιουργώντας το toolkit, το οποίο, αν θυμάστε, παρουσιάστηκε στο συνέδριο το Δεκέμβρη, στο συνέδριο του έργου This Is It, που διοργάνωσε η Ελληνοαμερικανική Ένωση, όπου ναι μεν το toolkit είναι από μόνο του το εργαλείο στο οποίο μπορεί να χρησιμοποιήσει είτε ένας εθελοντής είτε ο χρήστης από μόνος του, αλλά γι' αυτό και δεν μείναμε μόνο
παραγωγή και στην προετοιμασία ενός αντίστοιχου εγχειριδίου, αλλά το προσαρμόσαμε και με την καθοδήγηση ενός εθελοντή, ενός εκπαιδευτή, για να βασιστούμε και να βεβαιώσουμε όσο το δυνατόν περισσότερο ότι θα μπορέσουμε να έχουμε ένα τέτοιο αποτέλεσμα, έναν χρήστη ο οποίος ναι μεν θα λάβει την τεχνική υποστήριξη που θα χρειαστεί στα βασικά θέματα της πληροφορικής, στις πολύ έτσι αρχικές δεξιότητες που μπορεί να λάβει, αλλά παράλληλα θα έχει και μια καθοδήγηση για να μπορέσει να μπει σωστά σε αυτόν τον κόσμο της τεχνολογίας και της πληροφορικής και να έχει και μια σωστή πορεία για να δημιουργούμε και σωστούς χρήστες. Οπότε καταλαβαίνω ότι κάτι τέτοιο, δηλαδή η Άρσης και ο τρόπος με τον οποίο λειτουργείται στην Άρσης έχει αρκετές έτσι εφάμιλες προεκτάσεις και με το σκεπτικό της κοινοπραξίας του έργου. Οπότε θα ήθελα να σας ρωτήσω εάν σε αντίστοιχες περιπτώσεις, όπως είπατε, στους ξενώνες ή ακόμα και σε παιδιά μέλη που θα μπορούσαν να έρθουν για να περάσουν, όπως λέτε, ευχάριστα την ώρα τους στους κόλπους της Άρσης, αν θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί ένα τέτοιο εργαλείο και να σας προσφέρουμε και αντίστοιχα και τις υπηρεσίες μας σε ό,τι χρειαστείτε. Εμείς από τη μεριά μας, είτε ως Μίλητος Συμβουλευτική ΑΕ που ήμασταν και ως συντονιστής εταίρος, είτε και άλλα μέλη της κοινοπραξίας, είτε από την Ελλάδα είτε από τις υπόλοιπες 7 χώρες του έργου, να μπορέσουμε να σταθούμε στο πλάι σας για να μπορέσετε κάτι τέτοιο να το αξιοποιήσετε. Ναι, τα είχαμε πει κάπως και είχα έρθει με κάποιες συγκεκριμένες προτάσεις στην τελευταία μας συνάντηση. Η αλήθεια είναι ότι είναι κάτι που αναπτύσσεται πάρα πολύ τώρα, που μας αφορά μάλλον πάρα πολύ. Η Άρσης λειτουργεί το τελευταίο καιρό και τώρα έτσι μπαίνει σε ακόμα πιο συγκεκριμένη λειτουργία και με έναν χώρο που ανοίγουμε, ένα κέντρο υποστήριξης νέων, για παράδειγμα. Μάλιστα. Εκεί που θα αφορά στην υποστήριξη με διάφορα, με ένα πολυδιάστατο μοντέλο νέων ανθρώπων από 15 έως 25 ετών, 27 ετών. Έτσι. Και σε αυτό βλέπουμε πάρα πολύ την ένταξη εκπαίδευσης στις νέες τεχνολογίες με κάποιο τρόπο. Ξαναλέω, όχι εκπαίδευσης στις νέες τεχνολογίες ως αυτός σκοπός και ως μοναδικός μάλλον σκοπός, αλλά ως ένα εργαλείο, ως έναν τρόπο και ευαισθητοποίησης εκπαίδευσης ανθρώπων, αλλά και δημιουργίας ομάδων και αιστειών υποστήριξης και βοήθειας και σε άλλα επίπεδα. Οπότε, μια και μου λέτε ότι υπάρχει και μια καινούργια έτσι, ένα καινούριο πεδίο δράσης, ας το πούμε έτσι, μια και εσείς θα προχωρήσετε σε αυτές τις κινήσεις, να σας ενημερώσουμε ότι αν θέλετε μπορείτε να μας έχετε υπόψη, μπορούμε να βοηθήσουμε με ποιο τρόπο. Το δίκτυο των εθελοντών, που όπως είδατε και στο συνέδριο, είναι έτσι αρκετά ανεπτυγμένο. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι θα αναπτυχθεί και περισσότερο, είτε και με τη βοήθεια αντίστοιχων οργανώσεων, είτε και από τους κόλπους του έργου αυτού καθεαυτού και το δίκτυο που έχει αναπτύξει. Οπότε μπορούμε να είμαστε σε επαφή για να το δούμε αυτό και να δούμε πώς μπορούμε να σταθούμε και εμείς αρρωγοί στην προσπάθειά σας και εσείς να συνεχίσετε να έχει και το έργο αυτό και μια έτσι διάσταση αξιόλογη και αξιοποιήσιμη με βάση τη δική σας την εμπειρία και τις χρήσεις που μπορείτε να κάνετε στις δράσεις σας. Δεν θα ήθελα να σας κρατήσω παραπάνω, εκτός αν θέλετε εσείς να μας πείτε κάτι άλλο. Όχι, νομίζω το καλύψαμε. Ναι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ προσωπικά, γιατί είχαμε αυτή την επικοινωνία και εκ μέρους της κοινοπραξίας του έργου This Is It. Όπως σας ενημέρωσα, καταγράφηκε η συνομιλία μας, θα την περάσουμε στα παραδοτέα του έργου που θα πάνε και στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή προς αξιολόγηση. Θεωρούμε ότι ίσως και κάποια στιγμή ανέβει και στο site για να μπορέσουν άνθρωποι να μάθουν και για το δικό σας έργο και για το πώς μπορεί ένα αντίστοιχο ευρωπαϊκό έργο να εξυπηρετήσει με όποιο τρόπο του δίνει τη δυνατότητα. Δεν θα θέλαμε να κλείσει εδώ αυτός ο κύκλος. Είμαστε στη διάθεσή σας. Θα θέλαμε να είστε κι εσείς έτσι, αν μπορείτε, διαθέσιμοι ώστε να μπορέσουμε να επικοινωνούμε και να έχουμε δράσεις κοινές όπου μπορούμε να αναπτύσσουμε και να συζητάμε τις καινούργιες εξελίξεις. Εγώ το έχω υπόψη μου, έτσι και από την προηγούμενη φορά από την συνάντηση που λέγαμε, και σε ό,τι καινούριο ανοίγεται μπροστά η επικοινωνία μας είναι πολύ ανοιχτή. Ήταν αυτονόητο, γιατί έτσι κι αλλιώς προβήκαμε και σε αυτή την συνομιλία σήμερα. Σας ευχαριστώ. Καλή συνέχεια στις δράσεις σας. Καλή επιτυχία σε όποια ανοίγματα κάνετε. Και ό,τι χρειαστείτε μπορείτε στο κομμάτι που μπορούμε να βοηθήσουμε, θα θέλαμε να ενημερώνουμε και το δίκτυό μας και να είμαστε σε επικοινωνία. Ευχαριστώ πολύ. Εύχομαι τα καλύτερα και σε εσάς. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Γεια σας.